Υπάρχουν δρόμοι που απλώς σε οδηγούν σε έναν προορισμό και υπάρχουν δρόμοι που μένουν για πάντα μέσα σου. Σήμερα ακολουθούμε έναν από αυτούς, με προορισμό τον Πάρο, τον ψηλότερο ασφαλτοστρωμένο δρόμο της Ελλάδας. Γεια! Πού είσαι ρε? Γρήγορα μαλάκα. Τι λέει? Όχι, αλλά δεν πειράζει, μην κρατάμε. Γεια Σοφία! Φουρκέτος. Πες κάτι, πώς θα βλέπεις τα πράγματα μέχρι τώρα? Πολύ ωραία διαδρομή. Ωραία. Να πάρει τις μηχανές, όποιος δεν έχει μηχανή να πάρει Ναι. και να μπορεί να έρχεται σε τέτοια μέρη για να απολαμβάνει διαδρομή διαδρομή. Πού πάμε? Πάμε στις Καναρίδες, στο πέρας του Βάρου, στο πιο ψηλό ασφαλτωμένο δρόμο στην Ελλάδα. Και μετά από εκεί φαΐ. Και βασικά όχι, μετά από εκεί καφέ. Μετά από εκεί. Τι άλλο? Και γενικά ο προορισμός? Ο προορισμός δεν έχω ξαναπάει. Θα πάμε και όταν φτάσουμε θα μου πάρεις άλλη μια συνέντευξη να σου πω τα δεδομένα μου. Όχι ρε μαλάκα! Όχι ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα, φύγα απευθεία ρε! Μίλα ρε μαλάκα! Όλο την πινακίδα, δεν βλέπεις, μ' αρέσει που σε έλεγα. Δεν την είδα καν εδώ, την πινακίδα. Μ' αρέσει που με είπες πριν, εντάξει, αριστερά δεν πήγαινε και αλλιώς, όλο την πινακίδα. Το πάνω Γιώργο είναι η μονίκη πείνας, είναι πάνω αριστερά πίσω. Λοιπόν, 1212 παιδιά το μέρος, πάρα πολύ παλιό μοναστήριο, 800 χρόνια τουλάχιστον είναι εδώ και ονομάζεται Κυπίνα. Ο λόγος που το ονομάσανε Κυπίνα είναι οι κήποι που διατηρούσαν οι κάτοικοι της περιοχής αλλά και οι μοναχοί στις όχθες του ποταμού. Το ποτάμι από κάτω είναι ο Καλαρίτικος και είναι παραπόταμος του Αράχθου. Λοιπόν, έτσι πήρε το όνομα η περιοχή και το μοναστήρι από τους κήπους. Αφιερωμένο στην Παναγία, στην κοίμηση της Θεοτόκου, γιορτάζει όμως ζωδόχου πηγής. Όλα αυτά τα χρόνια τώρα για να μπει κάποιος εδώ μέσα, έπαιρνε το κλειδί από το καφενείο του χωριού και ερχόταν αυτόνομα στο μοναστήρι. Όμορφο είναι αυτό, έχει μια ιδιαιτερότητα, κυρίως όμως δημιούργησε προβλήματα. Με αποτέλεσμα το 1997 που κάποιοι μπήκαν οργανωμένα γνωρίζοντας τι συμβαίνει τέλος πάντων εδώ με το κλειδί και πήραν ολόκληρο το τέμπλο από το εκκλησάκι που βρίσκεται μέσα, το κόψανε σε κομμάτια, το αφαιρέσανε. Μαζί με το τέμπλο χάθηκε και οτιδήποτε άλλο πολύτιμο, από εικόνες, από λειτουργικά σκεύη, χειρόγραφα, μέχρι και οστά μοναχών λέγεται ότι πήρανε που έζησαν στο μοναστήρι. Δεν έχει βρεθεί τίποτα από όλα αυτά. Θα
τελευταία 2,5-3 χρόνια περίπου τώρα έχει αλλάξει αυτό με το πουδάκι. Βρισκόμαστε καθημερινά εδώ εμείς και είναι μια προσπάθεια ενός ιερέα από τα Γιάννηνα που έχει ξεκινήσει όλο αυτό. Έχει δημιουργήσει μια ομάδα τη Σκητάλη, όπως και το έργο που βλέπετε παντού εδώ μέσα. Η ομάδα αυτή αποτελείται από 30 νέους ανθρώπους, φοιτητές κατά κύριο λόγο στο καλό τεχνό στα Γιάννηνα. Φτιάξαν αυτό το έργο τα παιδιά, τη Σκητάλη, της πίστης όπως το ονομάσανε, και σαν σύγχρονοι δρομείς θέλανε να μεταδώσουν την πίστη μας και την αλήθεια του Χριστού στις επόμενες γενιές, στα παιδιά μας, στα εγγόνια μας, στον φίλο μας, στον πατέρα μας, με αυτόν τον τρόπο δίνοντας τη Σκητάλη ο ένας στον άλλο. Να σας πω για την Παναγία την Εκτάσχατη που δεν την παίρνω τυχαία στα χέρια μου. Είναι μια εικόνα που εγώ την έμαθα εδώ και μου έχει κάνει φοβερή εντύπωση, και ο λόγος είναι επειδή δεν μπαίνει στο εικονοστάσι. Έτσι, τα 7 σπαθιά που κρατάει και εμφανίζεται η Παναγία οπλισμένη, είναι ο λόγος που δεν μπαίνει στο εικονοστάσι. Θεωρείται προστάτητα του σπιτιού όμως και τη βάζουμε στην πόρτα του σπιτιού μας απέναντι ή από πάνω, γενικότερα στον χώρο εισόδου, ούτως ώστε να κρατάει την αμαρτία και το κακό έξω από το σπίτι μας. Εδώ τι ήτανε παλιά, μπακάλικο? Ναι, μπακάλικο, καφενείο ξεκίνησε, μετά μπακάλικο, έβαλα και το φαγητό. Πόσες γενιές πριν? 5, πω. Ο παππούς σας? Το προπάπους. Ναι. Ο προπάπους, δεν έχω τη φωτογραφία, του προπάπου, του παππού, του πατέρα, του πατέρα. Αυτή είναι η συγγενή σας, στην ουσία? Η οικογένεια, ναι. Ήταν πάντα εδώ στο μαγαζί και δεν έχει αλλάξει η οικογένεια. Ναι. Και δεν έχει κλείσει ποτέ από τότε. Εντάξει, το έχετε διατηρημένο, ωραίο. Ακόμα είναι όμως το παλιό, δεν έχει αλλάξει. Δεν έχει. Θα το βγάλω, εννοείται. Ήταν το ψυγείο του παππού.